αξιοποιηθεί και μπορεί να αξιοποιηθεί. Υπάρχουν προτάσεις οι οποίες πρέπει να τις αξιοποιήσουμε. Εσείς ποια είναι τα αιτήματα τα οποία έχετε καταθέσει προς την κυβέρνηση και το αρμόδιο Υπουργείο, κύριε Σαββίδη? Καταρχήν τα αιτήματά μας είναι περισσότερο... Και ρεαλιστικά αιτήματα, έτσι, που μπορούν να γίνουν σε αυτή την φάση. Καταρχήν μιλάμε για αποπληρωμή των χρεωστούμενων. Πρέπει να δοθούν τα λεφτά τα οποία χρωστούν στις κατασκευαστικές επιχειρήσεις προκειμένου να κινηθούν και να μην πεθάνουν. Καταρχήν. Δεύτερο, να ενεργοποιηθούν τα προγράμματα δημοσίων επενδύσεων, το ΕΣΠΑ, τα προγράμματα Θησέας, τώρα με τον Καλλικράτη και τα λοιπά, για τα μικρά και μεσαία έργα κυρίως. Πρέπει λοιπόν να γίνει συμψηφισμός και για τον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Πέρασε μια διάταξη τώρα στο φορολογικό νομοσχέδιο για συμψηφισμό του στενού δημόσιου τομέα. Δηλαδή όταν μας οφείλει ο στενός δημόσιος τομέας, τότε μπορούμε να συμψηφίσουμε χρέη. Εμείς όμως λέμε το εξής. Εάν ένας Δήμος μας χρωστάει 100 μονάδες και εμείς χρωστάμε στο δημόσιο 20, γιατί να μην μπορούμε να εκχωρήσουμε αυτό που μας οφείλει ο Δήμος, τα 100, να εκχωρήσουμε από αυτά τα 20 στην εφορία, παραδείγματος χάρη, αν χρωστάμε ΦΠΑ, να τα συμψηφίσει η εφορία με ό,τι μας οφείλει ένας δημόσιος τομέας, που είναι και ο Δήμος, που είναι και ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων, που είναι και η Εγνατία Οδός και πολλοί άλλοι φορείς του δημοσίου. Ουσιαστικά δηλαδή το θέμα του ΦΠΑ, για να γίνει κατανοητό, είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα, το γεγονός ότι σας οφείλει ΦΠΑ το δημόσιο και προτείνετε κάποιους τρόπους έτσι ώστε να συμψηφιστεί για να μην εσείς δίνετε το ΦΠΑ. Ακριβώς. Υπάρχει το ΦΠΑ, όπως πολύ σωστά λέτε, αλλά υπάρχουν και εισφορές στα ασφαλιστικά ταμεία και άλλοι φόροι. Και άλλοι φόροι, τους οποίους πρέπει να τους συμψηφίζουμε. Είναι λεφτά τα οποία μας οφείλει το δημόσιο σε μεγαλύτερο ποσοστό και επομένως θα μπορούσαμε αυτό το μέρος που οφείλουμε εμείς να το εκχωρήσουμε στο δημόσιο, από το λαβήν μας. Οι κατασκευαστικές εταιρείες, κύριε Σαββίδη, είπαμε ότι η κατάσταση στην εγχώρια αγορά είναι δύσκολη και βεβαίως περιγράψατε κι εσείς ότι τα πράγματα αναμένεται να είναι ακόμα πιο δύσκολα. Αδιέξοδο έχει προς άλλες περιοχές, άλλες αγορές, άλλους τρόπους χρηματοδότησης ο κλάδος? Κοιτάξτε, πολλοί κόσμος τώρα ασχολείται με τα ενεργειακά θέματα. Με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με τα αιωλικά, με τα φωτοβολταϊκά. Πράγματι είναι μια διέξοδος προς τα εκεί. Για μικρές, μεσαίες επιχειρήσεις και μεγάλες του κλάδου. Βεβαίως πρέπει να δούμε και την εξωστρέφεια. Δυστυχώς και η παγκόσμια οικονομική αγορά δεν πάει καλά. Αυτό έλεγα. Μήπως δηλαδή η επέκταση σε χώρες του εξωτερικού και με μια χρηματοδότηση από ξένα κεφάλαια είναι μια λύση που μπορεί να βοηθήσει σε έναν βαθμό? Είναι μια λύση υπό μια προϋπόθεση, την οποία το ελληνικό κράτος, η ελληνική πολιτεία δεν έχει υλοποιήσει μέχρι σήμερα. Να υπάρξει μια προστασία των ελληνικών επιχειρήσεων και κατασκευαστικών και άλλων που πηγαίνουν στο εξωτερικό. Παραδείγματος χάρη η Τουρκία έχει ένα τεράστιο προστατευτισμό στις κατασκευαστικές της επιχειρήσεις που πηγαίνουν στο εξωτερικό. Παρόλο που τώρα υπάρχει στον αραβικό κόσμο μια αναταραχή και είναι λίγο δύσκολο κανείς να προγραμματίσει με ασφάλεια κάποια πράγματα, υπάρχουν και άλλες χώρες της Αφρικής ή της Ασίας, στις οποίες μπορούμε να επεκταθούμε. Αλλά χρειάζεται μια στήριξη από την ελληνική πολιτεία, που δεν υπάρχει μέχρι σήμερα. Με ποιο τρόπο θα μπορούσε να δοθεί αυτή η στήριξη? Κοιτάξτε, από την καταρχήν μέσα από τις πρεσβείες, από τις οικονομικές υπηρεσίες, αυτές που λένε ΟΕΗ του Υπουργείου Εξωτερικών, να υπάρξει μια στήριξη, μια ενημέρωση. Γίνεται σε μια σπαργανώδη μορφή. Δηλαδή του κλάδου στο εξωτερικό. Να ενημερώνεται ο κλάδος που βρίσκονται στο εξωτερικό δουλειές με ενδιαφέρον. Τα πλεονεκτήματα, τα μειονεκτήματα, τι πρέπει κανείς να προσέξει, τι όχι κτλ. Και ταυτόχρονα να υπάρχει μια στήριξη. Κοιτάξτε να δείτε. Στον κύριο Ρέπα διάβασα τις προάλλες ότι ήρθε ο πρεσβευτής της Ισπανίας, της Γαλλίας και της Γερμανίας και έδειξε ένα τεράστιο ενδιαφέρον για τις μεγάλες εταιρείες τις δικές τους, τη Χόχτιφ, τη Τραγάδος και την Βυσί, τη Γαλλική, οι οποίες είναι στις συμβάσεις παραχώρησης. Βλέπετε, οι πρεσβευτές των άλλων χωρών και μάλιστα μεγάλων χωρών ενδιαφέρονται για τις επιχειρήσεις τους. Έχουμε πληροφορηθεί κατά καιρούς ότι και πρόεδροι δημοκρατίας και πρωθυπουργοί άλλων χωρών ενδιαφέρονται για τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Άρα πρέπει κάπως έτσι
να ενδιαφέρεται και η ελληνική πολιτεία, είτε είναι υπουργοί, είτε είναι πρέσβεις, είτε είναι οτιδήποτε, για το κατασκευαστικό δυναμικό της χώρας, αλλά και τις άλλες επιχειρήσεις ασφαλώς, που δραστηριοποιούνται στο εξωτερικό. Χρειάζεται μια στήριξη. Η χρηματοδότηση όμως για αυτές τις κινήσεις στο εξωτερικό πώς μπορεί να γίνει από τη στιγμή που το εγχώριο πιστωτικό σύστημα έχει περιορίσει πάρα πολύ τις χρηματοδοτήσεις, κύριε Σαββίδη? Κοιτάξτε, υπάρχουν χρηματοδοτήσεις, προβλέπονται προγράμματα χρηματοδοτικά είτε από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα είτε από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών σε χώρες αναπτυσσόμενες. Ακόμη και σε χώρες, ας πούμε στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, στην Αλβανία, στα Σκόπια, στο Κόσοβο, υπάρχουν στη Σερβία. Υπάρχουν περιοχές στις οποίες υπάρχουν χρηματοδοτικά προγράμματα, τα οποία πρέπει να υπάρχει μια δεξαμενή εδώ πληροφοριών. Υπάρχει, όπως σας είπα, σε μια υποτυπώδη μορφή στο Υπουργείο Εξωτερικών, την οποία αναπαράγουμε και εμείς ως πληροφορία προς τα μέλη μας, για να μπορούν να ενεργοποιηθούν προς τα εκεί. Πόσες όμως, τι δυνατότητες έχουν οι επιχειρήσεις, και φαντάζομαι και αναφέρομαι περισσότερο στις μεσαίες και μικρότερου μεγέθους, να προχωρήσουν σε τέτοιου είδους κινήσεις? Οι μεγάλοι όμιλοι βεβαίως το έχουν πράξει εδώ και πάρα πολλά χρόνια αυτό και συνεχίζουν να το πράττουν. Οι μικρομεσαίες όμως επιχειρήσεις, προκειμένου να βγουν από αυτό το αδιέξοδο που προσφέρει στην παρούσα φάση η ελληνική οικονομία, πώς μπορούν να προχωρήσουν σε τέτοια εξωστρέφεια? Κοιτάξτε, είναι εύκολο και μπορούν να το κάνουν? Είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το μελετήσουν, πρέπει να γίνει συγκροτημένα και συντεταγμένα. Μπορεί, παραδείγματος χάρη, να πάνε καθομάδες, να συγκροτήσουν κοινοπραξίες, να συγκροτήσουν κονσόρτσιουμ, να έχουν και αυτοί, να γίνουν 3, 4, 5 και να έχουν και μια στήριξη από το τραπεζικό σύστημα, είτε το ελληνικό είτε το ξένο. Βέβαια, δεν έχει δείγματα γραφής, δεν έχει δώσει δείγματα γραφής στο τραπεζικό σύστημα και στη δική μας χώρα ότι στηρίζει τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και γενικότερα τον επιχειρηματικό κόσμο και τον κατασκευαστικό κόσμο, και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Εκεί ήθελα να πάω τώρα, να μου πείτε ποιες είναι οι σχέσεις πλέον που υπάρχουν μεταξύ των εταιριών του κλάδου σας και των τραπεζικών ιδρυμάτων σε επίπεδο... Η συμπεριφορά των τραπεζών είναι χειρίστη. Δηλαδή? Δεν στηρίζει τον κλάδο, οι απαιτήσεις για εξασφαλίσεις είναι πολλαπλάσιες των έργων που έχει να κατασκευάσει μια εταιρεία, και πρέπει κάπου και αυτοί να χαμηλώσουν τους τόνους. Δηλαδή, για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο, κύριε Σαββίδη, για να καταλάβει και ο κόσμος καλύτερα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος σας, οι επιχειρήσεις, με βάση αυτά τα οποία σας λένε και τα μέλη σας και γνωρίζετε και εσείς, από τις τράπεζες πλέον τι αντιμετωπίζουν, δηλαδή στην καθημερινότητά τους, ποια είναι τα προβλήματά τους, πού βρίσκουν εμπόδια στις συναλλαγές με τα τραπεζικά ιδρύματα? Καταρχήν, για να στηριχθεί κάποια επιχείρηση από το τραπεζικό σύστημα, τις ζητούνται. Έχει τόσες απαιτήσεις το τραπεζικό σύστημα, υπέρμετρες και πολύ διωγγωμένες απαιτήσεις, που είναι αδύνατο να τις εξασφαλίσει μια επιχείρηση. Δηλαδή, όταν έχεις ένα έργο 10 εκατομμυρίων ευρώ και σου ζητάει εξασφαλίσεις για 30, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσει να ανταποκριθείς. Όταν ζητάς για κεφάλαια κίνησης ένα αλφα ποσόν και αυτοί σου ζητάνε εξασφαλίσεις για 3α, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να χαμηλώσουν λίγο τον πύχη και οι τράπεζες, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στην ανάπτυξη της χώρας, γιατί η χώρα θέλει ανάπτυξη. Και να σας πω και κάτι, κάπου 100 δισεκατομμύρια ευρώ ακούμε ότι το ελληνικό δημόσιο έχει, με 100 δισεκατομμύρια έχει στηρίξει τις τράπεζες. Είναι εγγυήσεις, να έχει στηρίξει, γι' αυτό λέω έχει στηρίξει. Δεν λέω ότι τους έχει δώσει. Έχει στηρίξει. Ας στηρίξουν και αυτοί λοιπόν αναλόγως την παραγωγική διαδικασία για την ανάπτυξη της χώρας. Για να κάνω στη συζήτησή μας και το δικηγόρο του διαβόλου, βεβαίως ζητάτε μια καλύτερη συνεργασία, για να το πούμε απλά, από τον τραπεζικό κλάδο. Από την άλλη πλευρά όμως οι τράπεζες είναι αντιμέτωπες αφενός με την περιορισμένη ρευστότητα και αφετέρου από τον φόβο για επισφάλειες, ανησυχία να μην πάρουν τα λεφτά τους πίσω, τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια έχουν διωγγωθεί αρκετά και υπάρχει βεβαίως ο περιορισμός και η συρρίκνωση από την πλευρά των τραπεζών ως προς τη χρηματοδοτήσεις δεδομένης της ύφεσης που υπάρχει. Κοιτάξτε, εγώ άκουσα και χθες τον Υπουργό Οικονομικών που είπε ότι το τραπεζικό σύστημα έχει τονωτικές ενέσεις λάβει από την πολιτεία.
Το τραπεζικό σύστημα έχει στηριχθεί απεριόριστα από την πολιτεία. Είναι αλήθεια. Και με το καινούριο πρόγραμμα των εγγύησεων των 30 δις δίνεται μια επιπλέον στήριξη προς τον Γιατί δίνεται αυτή η τραπεζών? στήριξη? Για να υπάρχει μια ρευστότητα στην αγορά. Οι επιχειρήσεις δεν θέλουν τα λεφτά για να τα καταναλώσουν παίρνοντας σκάφη και αεροπλάνα ιδιωτικά και βίλες. Τα θέλουν για να τα βάλουν στην παραγωγική διαδικασία. Άρα αυτό πρέπει να ελέγχει το τραπεζικό σύστημα. Πού διοχετεύονται τα λεφτά. Αν τα λεφτά διοχετεύονται σε παραγωγικές επενδύσεις, νομίζω ότι πρέπει να στηριχθούν. Αν τα λεφτά ασφαλώς διοχετεύονται σε μη παραγωγικές επενδύσεις, πρέπει να κοπούν. Μάλιστα. Να βάλουμε εδώ μια νοτελεία, κύριε Σαββίδη, να πάμε στο πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα, να πάρουμε μια μικρή ανάσα, κυρίες και κύριοι, και σε πολύ λίγα λεπτά είμαστε και πάλι μαζί.